Ωραία. Άρα παιδιά θα παίξουμε λίγο Browser σήμερα. Είναι ένα ωραίο παιχνίδι. Θα παίξουμε τώρα. Οπα! Άντε γεια. Θα πάω σε αυτόν τώρα. Την έκατσε. Όχι! Δεν τον είδα αυτό. Πάω. Άντε για 2 άτομα. Ουα, αυτό λέω. Λίγο ακόμα και θα πέθανε. Όχι, δεν πάει καλά όλο. Κοίτα λίγο αυτό πάει τα βάλει. Μην πας κοντά του. Έξω είναι χέρι και όλο. Το λέω και εγώ βλάκα και πήγαινε πάνω. Έλα το έχει, έλα. Μπράβο, το πας πολύ καλά. Το έχεις. Πάμε, το έχεις, όχι. Φύγε, τι κάθεσαι, φύγε απλά. Ωραία. Και πάει. Δεν μπορώ να φτιάξω εδώ πέρα. Δεν έχω τον τέτοιο. Θα πάω στο τέτοιο να από εδώ τον είδα. Πα. Άντε γεια. Γίνομαι αόρτος και πάω πάνω του. Γεια μάλλον. Αχ, γάμο το. Έτσι και θα το σκοτώ. Όχι ρε φίλε. Κάπου θα βρεθούν κοντά. Αχ, ρε, μη μαλακίζεσαι. Αχ, χάσαμε. Πάρα πολύ. Αχ, αυτό. Kiss across. Good luck. Ωραία. Στο καλό. Μπράβο. Ωραία. Να βάλω εδώ. Θα μιλάω από έξω. Ωραία, πάμε. Λογικά αυτό θα είναι βίντεο 20 λεπτά, λογικά 10 λεπτά κάπου εκεί. Δεν θα είναι και πολύ μεγάλο. Πάμε. Πρέπει πάμε από εδώ πέρα. Αχ, όχι αυτός. Πάει ένας. Κοίτα τι μας κάνει. Χρονιά. Άρε. Πάμε. Καλά, εγώ δεν πήγα εκεί, το ήξερα το μυστικό. Έλα, πάει μία. Πάου. Αχ, όχι. Ωραία, κάμπρο. Άντε, για νικήσαμε.
Τώρα μπορώ να πάρω στο πάτο. Βλέπω μια χαρά, μια χαρούλίτσα, χαρά. Γιατί θέλω να μου γράψετε στα σχόλια, αν σας αρέσει αυτό που έχω βάλει να ολοκληρώσω. Δεν μου αρέσει. Αυτός εδώ δεν μου αρέσει. Toxic Tears by Angelo. Δεν είναι ωραίος όπως πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Όχι, είναι από πίσω μας, είναι από πίσω μας. Δεν τους είδα. Και τώρα στο τέλος που ήμουν όχι. Αυτή είναι καλή. Χάσαμε, χάσαμε. Όχι τόσο νωρίς. Αχ, φίλε. Εντάξει, μπορεί να νικήσουμε, οπότε δεν ξέρεις. Αλλά δεν είναι νίκη. Το παίρνουμε. Το περίμενε. Αχ. Όχι αυτός. Όχι ρε μπρο. Δεν μπορώ να βρίσω. Δεν βρίζουμε σε αυτό το κίνητο. Ωραία παιδιά, τώρα βάσαμε αυτό το μάτς ευτυχώς. Αν νικήσουμε άλλο ένα μάτς παίρνουμε 2 από αυτά. Το έχουμε, λογικά. Ωραία, πάμε. Ο άλλος δεν είναι σύντομο, ωραία. Πάω. Δεν το πιστεύω καλά στην ούλτη μου και βλακή. Ωραία, πάμε. Το έχουμε, πιστεύω. Είναι 1-0. Πάει ένας, έχουν μείνει 2. Πάω πάνω τους. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Άντε, γεια. Ώρα να ανοίξουμε τα 2 μας καινούργια. Ωραία, τα ανοίγουμε. Και το άλλο θα το ανοίξει ο φίλος μου. Ωχ, εσένας ότι είχε σπρέι. Πιο τυχαίο από μένα. Εμένα μου είχε κλείσει ησυχία. Κάτι τέτοιο. Κάνω τώρα. Ωραία παιδιά, συνεχίζουμε το βίντεο. Το έχω σταματήσει για 1 λεπτό. Τον έχω. Θα χαλάω λίγο ζωή. Πάρε μου πέτει. Πάω στο φόνο. Αχ, λίγο είναι, τον έχω. Όχι! Έλα ρε. Έχει μείνει ένα. Αχ, γαμώτο. Ωραία, πάμε, το έχουμε. Μπράβο. Τέλειο. Ανοίγουμε το ένα.
Εντάξει. Hot dog! Come with me, little swimmers. Time for an adventure. Let's dive into this flashy showdown. Το έχουμε τώρα. Αχ, τι τον είδα. Πάω πάνω τους. Αχ, δεν μου πέτυχε, όχι ρε γάμο. Ωχ, την πάτησα. Αχ, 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 αχ. Τσούζει πάρα πολύ. Αχ, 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 γάμο αυτό. Πόσο ζωή είμαι. Τώρα. Αχ, λίγο πιο κοντά ρε Άλβανε. Το ξέρα. Τι λέω εγώ. Ο Μόρτις, τι είναι, ανάψε ο Μόρτις. Τώρα τον είδε το Αλβανάκι. Πάει. Wow, σκότωσέ μας. Δεν πρέπει να το καταφέρεις. Come with me, little swimmers. Time for an adventure. Πάω πάνω τους εκεί. Ωραία, ευχαριστή. Thought it was safe. Περίμενε εκεί το ξέρω. Αχ, αχ, πού με πέτυχε ρε φίλε, ποιος είναι. Άλλος σκότωσε με ρε. I dived into battle and came out splashing. It's not that serious, bro. Not feeling it. Μια δουλειά έχει, να πιο κοντά. Bro. Τώρα δεν έκανε. Πάλι. Έχει μείνει πάλι ένα. Ένα πράγμα. Πάμε. Τόλκι. Don't choke on your food, bro. Came out splashing. Come with me, little swimmers. Time for an adventure. Πολύ κοντά είμαστε να πάρουμε. Go, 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 go! Πιστεύω θα είναι εύκολο. Πρέπει να δω. Ο τρίτος και ο δεύτερος είναι εύκολος. Ο πρώτος δεν ξέρω. Είναι το ίδιο και με εμένα. Αλλά πόσο αναβάθμιση. Είναι πιο χαμηλό ρέκτινγκ από εμένα λογικά, γιατί εγώ έχω περισσότερο. Αχ, τρέχα μαμά. Δεν το πιστεύω, πιο μικρός στη ζωή μου στις καταστροφές. Έλα πιο κοντά. Did someone hit me? Hey, what happened?
να βάλω. Θα βάλω τον Daniel. Νομίζω το win το έχουμε. Να δω. Πιστεύω το... Some drama, please. I'm here, baby. I'm not Δεν το πιστεύω ότι κατάφερε. Άντε, γεια! Όχι πάλι με το χρόνο. Περίμενε, πάω πάνω. Πάω! Έχω μείνει μόνο εγώ, λέω και εγώ αν είχα μείνει μόνο εγώ θα είχα κάνει πάνω. Και δεν έκατσε, δεν έχω να κάνω. Άντε, γεια Φρανκ. Κοροϊδεύτηκε. Όχι, είμαι μόνος μου. Oh no, big problem. Λαλαλαλα. Up in herself. Hashtag haters. Μέτριο. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Ποιος καν χρησιμοποιεί αυτό το σκέλετο, είναι χάλια. Να πάρει και ένα σκέλετο και θα παιχνίδι καλύτερα. Είναι δύσκολη καλά. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Rocking the boomer aesthetic. Isso é de febre. Agora I'm here to
my way. Αχ. Άντε, γεια. Λολ, λέω. Αχ, όχι. Time to spill the tea. Looking for a snack. Είναι loaded. Εντάξει, μπορεί να μην. Oh, it's all rough. Έλα εδώ, δεν φεύγεις, καημενούλη. Τον σκότωσα. Χωρίς να βλέπω. Κοίτα, εγώ τη σκότωσα. Αγάλα. Στεναχωρεί το άλλο. Αχ. Σειρά να το. Oh, I'm fierce and I'm fly. Μην αυτό. Dry your tears, honey. Είμαι star player. Άλλα 3. Τίποτα ενδιαφέρον.